Και πάλι από μένα και ήρθε η ώρα για ένα ακόμα review. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο review θα δούμε αυτό εδώ. Πάμε να δούμε το drone από το Geekbinding, το H36, 2,4 GHz, 6 axis gyro drone, special braid safeguards for safer flight, JRC, ηλικίες από 14 συν. Γιατί μας έχει εδώ 2,4 GHz, Aversion, δηλαδή κάνει 360 κάνει κολοτούμπες, έχει LED φωτάκια για να δεις το προς το πίσω, 6 axis gyroscope, head... Ναι, return to home, πατάς ένα κουμπί και επιστρέφει από τη μεριά που ξέρω απογειώθηκε και high-low speed switch. Γενικά με τα ντρονάκια, το ξέρετε παιδιά, για όποιον θέλει να κάνει απλά το κέφι του, το γλέντι του, πείτε το όπως θέλετε, να δοκιμάσει τι στο διάολο είναι αυτό το θέμα με τα drones που όλοι τρελαίνονται και πάνε και παίρνουν μετά κάτι DJI ή Aspire εκεί πέρα, κάτι πανάκριβα. Αυτά εδώ πέρα τα σκατολουδάκια, τα μικρά αυτά, είναι η καλύτερη λύση. Δεν χαλάς μια περιουσία, νιώθεις πως είναι να πετάς ένα drone, ειδικά τώρα που έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο και έχουν γυροσκόπιο μέχρι και κάτι σκατούλες σαν αυτό εδώ, και μπορείς να δεις τι είναι όλη αυτή η φάση. Άμα σ' αρέσει, συνεχίζεις και το αναπτύσσεις και αφού έχεις χαλάσει, ξέρω εγώ, αυτό εδώ πέρα που είναι μικρό, πας σιγά σιγά και ανεβαίνεις στα μοντέλα τα μεγαλύτερα. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα, κατευθείαν μπαίνουμε στο ψητό, H36 και JJRC. Εδώ πέρα βλέπεις, αυτό είναι σε στυλ quadcopter, είναι εδώ πέρα μια χαρά, έχει τα ωραία τα ροτεριάκια εδώ πέρα, 4. Και από την κάτω μεριά έχει τη λίπο την μπαταριούλα του και το κονεκτοράκι που το βάζεις πάνω στην πλακέτα. Σχετικά μικρό είναι. Λοιπόν, από εδώ κάτω είναι το μοτεράκι. Έχει αυτά τα προστατευτικά για να μην τρώνε χτύπους οι μέλικες, τέλος πάντων, πας και κοπανάς εδώ πέρα. Το κοντρολάκι του είναι πολύ μικρό, έχει πολύ βλάκα. Γενικά αυτά με τα... Κάτσε να δούμε, έχει και τίποτα μέσα. Έχει εδώ πέρα βιδούλα και παίρνει δύο μπαταρίες αλφα-αλφα. Γενικά στα προηγούμενα drones που είχα δείξει, είχαν πέραν, ξέρω εγώ, 6 αλφα-αλφα, 8 αλφα-αλφα. Γινόταν ένας ψιλοπανικός. Και μετά, κάτσε να δούμε τι άλλο έχει. 4 ανταλλακτικούς έλικες, μια χαρά. Καλωδιάκι που φορτίζει τη λίπο την μπαταριούλα. Και όσο είναι το instruction manual, είναι το drone μαζί με αυτά εδώ μαζί. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε γενικά αρκετά χοντρό. Headless mode, one key flip, 6 gyro, μπράβο. Λοιπόν, βάζει την μπαταρία, πώς ανεβαίνει, πώς κατεβαίνει, πώς το στρίβεις αριστερά-δεξιά, το trimming, πώς το κάνεις για τις μικρορυθμίσεις του. Ο Χριστός και η Παναγία, παιδιά, τώρα γι' αυτό το πραγματάκι να σου δίνουν τόσες μεγάλες οδηγίες. Εγώ κάθομαι και γελάω απλά. Σου λέει να μην το πετάς σε κεραυνούς και σε αμάξια και σε τέτοια πράγματα. Μετά σου λέει εδώ πέρα πώς να πηγαίνει αριστερά-δεξιά. Πώς κάνει τις κολοτούμπες. Πατάς, λέει, κάποια κουμπιά. Ναι, αυτά ίσως με τις κολοτούμπες τι θέλω να το δοκιμάσω. Αλλά το θέμα είναι ότι το σπίτι είναι χαμηλοτάβανο. Και άμα πάω να κάνω εγώ ένα ακροβατικό θα μου πέσει στο κεφάλι. Οπότε κάτσε να δούμε, είναι πώς το συνδέεις στον υπολογιστή για USB για να το φορτίζεις. Οι έλικες πώς τους βάζεις και πώς τους αλλάζεις. Οκ, okay, σχετικά απλό. Πάντως να ξέρετε παιδιά, άμα είναι κάτι να πάθει αυτό, πρώτα απ' όλα επειδή είναι πολύ ελαφρύ και μικρό, δύσκολα θα χαλάσει. Αλλά άμα χαλάσει κάτι από, μετά από πάρα πολλούς δυνατούς χτύπους, θα είναι εδώ πέρα το μοτεράκι από πίσω. Οι έλικες λιγότερο, δηλαδή κάθε φορά που έχω ένα τέτοιο drone, αυτό που τη τρώει πρώτα είναι το μοτεράκι. Από τα πολλά κοπανήματα, επειδή εντάξει και εγώ είμαι λίγο ούνος σε αυτά τα θέματα, πάω το κοπανάω και γίνεται χαμός. Κοπανιέται, κάποια στιγμή κολλάει το ένα μοτεράκι, χάνει λίγο το τζάιρο, πάει λίγο έτσι, έτσι και μετά πάει στο διάλογο τελείως και το βγάζω. Αλλά αυτό είναι το καλό, ότι τρίχες δεν βλέπω να μαζεύει γιατί είναι καλυμμένο εδώ πέρα εκτεθειμένο, γιατί είναι και αυτό ένα θεματάκι, δηλαδή είχε πάρει άλλη φορά μοτεράκι τέτοιο τρίχα μέσα και τα είχε κλάσει τελείως. Να τα ξέρετε αυτά παιδιά, είναι θέματα... Το τι να προσέχεις και πώς να το συντηρείς, να μην το αφήνεις να το βρωμιάρει, ξέρω εγώ, αριστερά-δεξιά. Γι' αυτό σου δίνει εδώ πέρα τα πλαστικά για να το βάζεις μέσα. Λοιπόν, anyway, θα τα δούμε στην πορεία τώρα αυτά. Οι οδηγίες, ναι, προαιρετικές είναι ούτως ή άλλως. Κάτσε να το βάλω εδώ στην άκρη και πάω να φέρω δύο αλφα-αλφα μπαταρίες. Και αφού έφερα τις μπαταρίες μου, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πάμε να ανοίξουμε το κοντρολάκι. Ελπίζω να έρθει μέσα λίγο φορτίο και να μην χρειάζεται τώρα να κάθομαι να φορτίζω την μπαταριούλα του. Οπότε πάμε να βάλουμε το κοντρολάκι του. Σχετικά εύκολο. Πρέπει να έχει και βιδούλα, δεν είχε να το βάλω αυτό. Πρέπει να βάλω δικιά μου βίδα. Κατάλαβα. Λοιπόν, on κατευθείαν και αρχίζει και ψάχνει να βρει σήμα. Κεντράρω τα κοντρολάκια εδώ. Έχει και αυτά εδώ. Τα trim του. Κάτσε να μην το χαλάσω κατευθείαν, ακόμα δεν το πήρα. Και το βάζω εδώ στην άκρη. Λοιπόν, πάμε και μαζεύουμε τα πράγματα να δούμε πώς θα πετάξει αυτός ο διάολος. Λοιπόν, κάτσε να σηκώσω και λίγο εδώ πέρα. Οπ. Α, ωραία. Αυτό εκεί πέρα που είχα πάρει για το κουτί του υπολογιστή θα χρησιμοποιήσει σαν ελικοδρόμιο. Λοιπόν. Πρώτα απ' όλα, τι κάνουμε. Βάζουμε την μπαταριούλα από πίσω, άμα μακάρι να έχει φορτίο τώρα μέσα, εδώ πάνω στη πλακέτα. Με το που το βάζουμε, βλέπουμε ότι ανάβει το κόκκινο το λαμπάκι του ενδεικτικό. Αυτό μας βοηθάει για να βρούμε και ποιο είναι το μπρος πίσω. Το βάζουμε εδώ πέρα. Οκ, αυτή είναι η μπροστινή μεριά, αυτή είναι η πίσω. Και ήρθε η ώρα να δούμε τι θα κάνει. Το ανοίγουμε και βλέπουμε ότι το κόκκινο λαμπάκι αναβοσβήνει πιο πολύ. Και πάμε να δούμε. Κάνεις κάτω το μοχλό και μετά τώρα με το πάνω θα αρχίσει να δίνει.
Η πρώτη ντούμπα την έφαγε. Πάμε να δούμε τώρα. Άμα γύρισε και ανάποδα, πάμε να δούμε αν θα συνεχίσει να πετάει. Γενικά, όσο μικρότερο είναι το κοντρολάκι, τόσο πιο περίεργος θα είναι ο έλεγχος. Οπότε το βάζω εδώ πέρα και πάμε να δούμε. Ναι, για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, ίσως θέλει κάποιο μικρό ρύθμισμα, το παίρνει λίγο στα αριστερά, δηλαδή δίνοντας όθηση εδώ πέρα. Το γυροσκόπιο ίσως δεν είναι και το καλύτερο. Λοιπόν, τι γίνεται με το γυροσκόπιο. Το έχεις εδώ πέρα, ξέρω εγώ, σε μια κλίμακα. Κανονικά αυτό θα πρέπει να μένει σταθερό. Και όταν γέρνει το τέτοιο, να δίνουν πιο πολύ τα δεξιά ή τα αριστερά ανεμιστηράκια, μπρος-πίσω, ανάλογα όπως θα πας, για να το κρατήσει σταθερό. Εδώ πέρα δεν το έχω δει, βέβαια μπορεί να είναι που πείραξα και εδώ πέρα τα trim. Οπότε πάμε να δούμε. Γενικά να ξέρετε, άμα έχετε κάνει μαλακές στις ρυθμίσεις, δεν ξέρετε τι έχετε κάνει με το κοντρολάκι όσο παίζετε. Για να το κάνεις reset, του βγάζεις λίγο την μπαταρία και το ξαναβάζεις. Δεν είναι τίποτα, μπορείς να το κλείσεις και να το ξανανοίξεις. Αλλά γενικά να ξέρετε ότι άμα πειράξετε αυτά εδώ πέρα, καλό θα ήταν να βγάλετε τις μπαταρίες για να πάει στις default ρυθμίσεις. Τώρα θα δοκιμάσω εγώ εδώ. Πάνω κάτω το πήρε. Θα δοκιμάσω να δω τώρα που το έσβησα και το ξανάνοιξα, μήπως πήγε στο reset. Όχι, έχει μια ελαφριά κλίση προς τα πίσω. Πάμε να δούμε κάτι. Γενικά, ναι, με αυτό το πράγμα ότι με το που το άνοιξα με τραβάει στα δεξιά είναι ένα θεματάκι. Βέβαια πάτσα τα κουμπιά εγώ στο τηλεκοντρόλ, σαν κλασικό παπάρα ας πούμε. Αλλά δεν, κάτι με χαλάει. Δηλαδή αυτή η μικρορύθμιση ότι έστω και αυτό το λίγο το δεξιά σε αποπροσανατολίζει. Γιατί προσπαθείς να κάνεις το correction και δίνοντας περισσότερο γκάζι, μετά χαροπαλεύεις λίγο. Εν τω μεταξύ, σε θέματα ascend-descend, δεν ξέρω άμα θέλει φόρτιση καλύτερη. Πάμε να δούμε κανένα ακροβατικό άμα μπορεί να κάνει. Και κάπου εδώ τάκλασε η μπαταρία. Λοιπόν, θα το βάλω να φορτίσει λίγο η μπαταρία του όσο κάνω κάποια άλλα review για να δούμε άμα ήταν θέμα μπαταρίας ή ρυθμίσεων. Για καλό και για κακό, επειδή πάτσα εγώ μερικά κουμπάκια, θα βγάλω τις μπαταρίες από το τηλεκοντρόλ να κάνει ένα reset με τα trim και αυτά που έχω βάλει. Με το μεξί να ψάχνει τώρα να βρει την πηγή. Λοιπόν, οπότε βγάζω από εδώ αυτό. Το βάζω να φορτίζει. Κάτσε να σας δείξω και πώς φορτίζουν γενικά αυτές οι μπαταρίες. Βγάζεις την μπαταριούλα. Παίρνεις από εδώ μέσα το USB το καλωδιάκι. Και εδώ πέρα είναι μια μικρή υποδοχή. Το βάζεις μέσα. Εδώ πέρα. Οπα, την άλλη. Το βάζεις εδώ πέρα. Σύρει τα ρωτά. Κάνει ένα κλακ. Αυτά είναι σαν τα βήματα του υπολογιστή. Γενικά να το ξέρετε. Ανοίγεις το καλωδιάκι. Και το βάζεις να φορτίζει. Έχω εδώ πέρα το Blitzwolf τη φορτιστάρα μου. Και το βάζεις. Γενικά αυτά μερικές φορές έχουν λεντάκι πάνω στο USB. Το συγκεκριμένο δεν έχει. Έχει απλά ότι έχει την πιστοποίηση ροής. Παιδιά, επειδή είναι έστω και αυτή η μικρή λίπο η μπαταρία, μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα. Το ξέρετε αυτό. Πάντα υπό επίβλεψη. Μην το παρατάτε, ξέρω εγώ, 2-3 ώρες και μετά πάτε για να το πάρετε. Να είστε κάπου κοντά. Ούτως ή άλλως αυτή είναι πολύ μικρή μπαταρία. Είναι 150 mAh. Οπότε σε κανένα 10 λεπτό, 15 λεπτό θα έχει φορτίσει. Γενικά αυτά πάντα με επίβλεψη, παιδιά, οι λίπο μπαταρίες δεν παίζουμε. Anyway, αυτά από μένα θα το φορτίσω και θα πάμε να δούμε τι άλλο κάνει όσο κάνω κάποιο άλλο review. Για παλιά από μένα και αφού το φόρτισα επαρκώς, ήρθε η ώρα να δούμε άμα τελικά το πρόβλημα ήταν ότι δεν ήταν φορτισμένη η μπαταρία ή θέλει κάποια μικρορύθμιση για να μπορεί να δουλέψει σωστά το γυροσκόπιο. Λοιπόν, αφού φορτίσαμε την μπαταρία για αρκετή ώρα, το βγάζουμε εδώ από το κονεκτοράκι. Ελά, βγήκε. Ωραία, και πάμε να πάρουμε το quadcopter. Λοιπόν, βάζουμε την μπαταρία εδώ πέρα, σύρ τα ρωτά, JJRC είπαμε πάλι, το βάζω εδώ πέρα. Και βλέπουμε ότι κατευθείαν ανοίγει. Δεν έχει κάποιο διακοπτάκι on-off. Με το που το βάλεις δίνει πόνο. Μπροστά μπλε, πίσω κόκκινο. Οπότε το ξαναπροσγειώνουμε. Για να δούμε τι θα κάνουμε αυτή τη φορά. Και παίρνουμε το κοντρολάκι. Έχω βγάλει και τις μπαταρίες όπως σας είπα για να κάνει reset τις ρυθμίσεις. Δηλαδή άμα έχω πειράξει εγώ trim και διάφορες άλλες τέτοιες. Με το που βγάλεις τις μπαταρίες για λίγη ώρα χάνει τη μνήμη και είναι σαν να είναι από την αρχή. Οπότε τώρα δεν θα πατήσω κανένα κουμπάκι. Βαριέμαι και να δένω από πίσω. Οπότε πάμε να δούμε. Ήταν κατευθείαν στο on, κάτσε να το κλείσω και να το ξανανοίξω. Ωραία. Πάνω, κάτω. Και με το που σταματάει και μένει κόκκινο σημαίνει ότι έχει δεθεί. Και πάμε να δούμε τι θα κάνει.
Ναι, παιδιά, αυτό που σας έλεγα ότι το παίρνει λίγο δεξιά-αριστερά. Με ξεπετάει, εντάξει, ωραία, ικανοποιητικά. Τώρα σε αυτά τα λεφτά δεν περιμένω να μένει πολύ σταθερό. Λοιπόν, θα του δώσω άλλη μια ευκαιρία, αλλά γενικά αυτή η μικρή κλίση με ψιλοπροβληματίζει. Πάμε να δούμε. Ναι, όχι. Από τη στιγμή που εγώ που θέλω να το πετάξω ίσια και η συνέχεια γίνει προς τα δεξιά, για μένα αυτό είναι ένα αρκετά μεγάλο πρόβλημα. Προσπάθησα λίγο να το τριμάρω, δηλαδή να του δώσω λίγο πιο αριστερά, αλλά το πρόβλημα παραμένει. Δηλαδή πρέπει να κάνω συνέχεια διορθώσεις στα δεξιά. Ωου, εδώ πήγε στο διάολο. Λοιπόν, πάμε άλλη μία. Πάλι γίνει προς τα δεξιά. Πάλι γίνει προς τα δεξιά. Κάτσε να δώσω αριστερά μου, γίνεται. Όχι. Θέλει καλυμπράρισμα. Γενικά με τα drones αυτά. Λοιπόν, γενικά με τα drones αυτά, εγώ θέλω με το που το βάζω στην μπαταρία και στο ρεύμα και τέλος πάντων όλα αυτά, να αρχίσει να πετάει απροβλημάτιστα. Κάτι που δεν έγινε με το συγκεκριμένο. Ναι, μεν έχει κάποιες λειτουργίες return to home, έχει διάφορες τέτοιες άλλες μαλακιούλες, αλλά το άμα δεν μπορείς εσύ να το ρυθμίσεις εύκολα να πετάει ίσια, είναι ένα θέμα. Τώρα το μεταξύ φαίνεται σαν να είναι inverted τελείως το flight. Κάτσε να δοκιμάσω κάτι. Όχι, δηλαδή πρωτοψωματώντας να δω το γυροσκόπιο, βλέπω εδώ ότι προσπαθεί να πάει από τη δεξιά μεριά. Τώρα τα return to home, γύρνα πίσω, σταμάτα, κάνε, δείξε, δεν μου λένε κάτι. Στην τελική μπορεί να το χρησιμοποιήσεις για ανεμιστήρα, να σε φυσάει, αυτό το κάνει καλά. Όχι, παιδιά, όχι, δεν σας προτείνω να το αγοράσετε. Δυστυχώς το συγκεκριμένο drone, αν και περίμενα να είναι ωραίο, να είναι έτσι εύκολο για beginners όπως είχα δείξει κάποια άλλα, δεν, όχι. Τώρα να μπει σε κάποια διαδικασία για να μάθει τα drones και να πρέπει να κάνει όλες αυτές τις ρυθμίσεις, να προσπαθεί να το σετάρει από τη στιγμή που είναι φανερό ότι το γυροσκόπιο από την αρχή που το ανοίξαμε γέρνει προς τα δεξιά, είναι μεγάλο θέμα. Τώρα δεν ξέρω αν έχει βάλει κάποιος λάθος έλικες, αν και όλοι οι ίδιοι πρέπει να είναι σε αυτό, αλλά αυτό εδώ πέρα που εγώ σαν καινούριος χρήστης, όπου μαλακή έκανα, που σαν καινούριος χρήστης, το έβαλα τις μπαταρίες και θέλω να μάθω να πετάω, το να μου γέρνει αριστερά και δεξιά, το θεωρώ απαραδεκτό. Οπότε, ναι, μεν η JJRC έχει βγάλει αρκετούς ωραίους κλόνους και αρκετά δικά της μοντέλα για ντρονάκια, αλλά για μένα αυτό είναι τεράστιο φάουλ. Όταν εγώ θέλω να δώσω με ένα μικρό drone φτηνό, οικονομικό, στο παιδάκι μου να παίξει, όταν και αυτό δει ότι εκεί που αρχίζει και χαίρεται και προσπαθεί σιγά σιγά να το φέρει στα ίσα του και πρέπει να παλεύει όλη την ώρα με μικροδιορθώσεις αριστερά, έτσι δουλειά, παιδιά, δεν γίνεται. Να τα χέσω εγώ και τα κόλπα που κάνει και όλα. Δηλαδή... Όχι, όχι, παιδιά, don't buy. Λοιπόν, H36 μας απογοήτευσες. Αυτά από μένα, γεια σας.